Οπότε λοιπόν φτάσαμε σε αυτό το σημείο να δούμε τις 4 βασικές κατηγορίες που χωρίζουμε τα παιδικά καθίσματα αυτοκινήτου, ξεκινώντας με την πρώτη, το βρεφικό κάθισμα ή αλλιώς το λεγόμενο αυγουλάκι, όπως το ξέρει ο περισσότερος κόσμος. Τα βρεφικά καθίσματα είναι κατάλληλα για χρήση μέχρι 86 πόντους ύψος. Είναι απαραίτητα για να μετακινηθεί ένα νεογέννητο. Αρκετά με ευτήρια κιόλας δεν σε αφήνουν να πάρεις το παιδάκι αν δεν έχεις το κατάλληλο κάθισμα για να το μεταφέρεις. Και είναι το καταλληλότερο κάθισμα για ένα νεογέννητο. Πολλοί γονείς το βλέπουν που είναι έτσι κυρτό το παιδί μέσα. Αυτή είναι η ενδεδειγμένη θέση για ένα νεογέννητο παιδάκι. Μην το φοβόμαστε καθόλου. Είναι σε αυτή τη θέση ουσιαστικά, ναι, ακριβώς. που είναι λίγο τα πόδια προς τα πάνω. Σωστά. Okay. Και έχουμε κάποια άλλα χαρακτηριστικά που αξίζει να προσέξουμε όταν θα κάνουμε αυτή την επιλογή. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι τα καθισματάκια αυτά κοιτάνε μόνο προς τα πίσω. Μόνο προς τα πίσω. Ναι, δεν μπορεί να κοιτάξουν προς τα εμπρός. Είναι η κατασκευή τους έτσι. Μπορούν να τοποθετηθούν στο αυτοκίνητο είτε με τη ζώνη του αυτοκινήτου μας, που δεν μας επηρεάζει την ασφάλεια αυτό, είτε με την βάση Isofix που το κάθε κάθισμα έχει τη δικιά του. Φώτη, πάμε να δούμε και πώς το δένουμε. Βέβαια. Πάμε. Λοιπόν, τα αυγουλάκια πρέπει να κοιτάζουν πάντοτε προς τα πίσω. Δεν έχει τη δυνατότητα να γυρίσει μπροστά. Ωραία. Ασφαλίζει και με τους δύο τρόπους το αυγουλάκι. Και με τη ζώνη του αυτοκινήτου μας και με βάση Isofix. Ωραία. Θα δούμε μετά με τη βάση. Πάμε να δούμε θα σου δείξω πρώτα για τη ζώνη. Ωραία, τραβάς τη ζώνη. Λοιπόν. Βγάζουμε τη ζώνη. Ωραία. Την περνάμε στις υποδοχές. Όλα τα καθισματάκια όλων των εταιρείων έχουν τις ίδιες υποδοχές. Ωραία, άρα περνάμε τη ζώνη και από τις δύο υποδοχές. Ναι. Και την ασφαλίζουμε. Το κομμάτι αυτό μετά το περνάμε στο πίσω μέρος. Το σημαντικότερο σε αυτά τα καθισματάκια όταν τα δένουμε με τη ζώνη είναι αυτό μετά, αφού το ασφαλίσουμε, να το φέρουμε μπροστά. Με αυτόν τον τρόπο έχει δέσει σωστά το κάθισμα πάνω στο αυτοκίνητό μας. Να σας δείξω και πώς δένει και με τη βάση. Ναι, εννοείται. Εδώ πέρα πάνω θα κουμπώσει το καθισματάκι μας, έτσι. Πολύ ωραία. Θα ανοίξουμε τις υποδοχές του Isofix και θα πάει και θα κουμπώσει εδώ. Θα βεβαιωθούμε ότι και από τις δύο πλευρές έχει γίνει πράσινο. Τότε σημαίνει ότι την έχουμε τοποθετήσει σωστά. Θα πατήσει και το υποπόδιο κάτω, θα είναι και αυτό πράσινο, οπότε είναι και αυτό εντάξει. Το αυγουλάκι κουμπώνει κατευθείαν επάνω, δεν χρειάζεται τίποτε άλλο. Το μόνο που μένει να κάνουμε να φέρουμε και εδώ τη χειρολαβή μπροστά. Και τελείωσε. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε το καθισματάκι μέχρι 4 ετών. Βεβαίως. Φώτη, εδώ έχουμε ένα παιδικό κάθισμα αυτοκινήτου για παιδιά μέχρι 4 ετών. Θες να μας εξηγήσεις λίγο τι πρέπει να προσέξουμε? Εδώ παρατηρώ και όλο το κομμάτι ότι σαν να έχει επίπεδα με αυτά τα μαξιλαράκια. Ναι, δηλαδή βέβαια. Τα καθίσματα αυτά είναι κατάλληλα από χρήση πάλι από νεογέννητο μέχρι ένα 0,5 ύψος. Έχουν την ιδιότητα να περιστρέφονται. Ωραία. Και αν δεν περιστρέφονται κοιτάνε είτε μπροστά είτε πίσω. Άρα μπορεί να είναι και ανεστραμμένα και να κοιτάνε μπροστά, Ναι, βέβαια. Αλλά για ένα βρέφος το χρησιμοποιούμε πάντοτε στη θέση προς τα πίσω. Δεν επιτρέπει ο κατασκευαστής να κοιτάξει μπροστά το κάθισμα. Όταν μεγαλώσει το παιδάκι έχουμε τη δυνατότητα να γυρίσει το κάθισμα εάν θέλουμε μπροστά. Αλλιώς μπορούμε πάλι μέχρι το τέλος του καθίσματος, δηλαδή μέχρι το 1,05 ύψους που υποστηρίζουν τα καθίσματα αυτά, να συνεχίσουν να κοιτάνε προς τα πίσω που είναι και το σωστότερο. Το ωφέλη του να είναι ανεστραμμένο το κάθισμα, ποια είναι? Για ποιο λόγο να επιλέξω ένα ανεστραμμένο κάθισμα ή να το έχω το κάθισμα που ήδη έχω ανεστραμμένο? Γιατί ένα βρέφος ή ένα μικρό παιδάκι δεν έχει τη δύναμη ο σκελετός του να υποστηρίξει το βάρος του κεφαλιού του κυρίως. Οπότε σε ένα μετοπικό ατύχημα οι δυνάμεις που ασκούνται πάνω στο σώμα του παιδιού είναι πάρα πολύ μεγάλες. Βάζοντας το παιδί να κοιτάζει προς τα πίσω, το κάθισμα αναλαμβάνει να απορροφήσει όλη αυτή τη δύναμη, οπότε είναι πιο ασφαλές για το παιδί. Είναι μικρότερη η πιθανότητα τραυματισμού του. Ωραία. Πάμε τώρα να δούμε από 9 έως 36 κιλά τι επιλογές έχουμε. Ναι, βέβαια. Ωραία. Φώτη, έχουμε φτάσει λοιπόν στην τρίτη κατηγορία, 9 κιλά έως 36 κιλά. Μίλησέ μας για τα χαρακτηριστικά που χρειάζεται να προσέξουμε τότε όταν θα κάνουμε αυτή την επιλογή. Λοιπόν, αυτά τα καθισματάκια είναι κατάλληλα για παιδάκια από 76 πόντους ύψος μέχρι 1,50. Δηλαδή, το παίρνω μπορεί να είναι και το τελευταίο κάθισμα. Ναι. Αν επιλέξουν κάτι τέτοιο, θα είναι και το τελευταίο κάθισμα που θα χρειαστεί το παιδάκι. Θα το χρησιμοποιήσουμε αυτό ουσιαστικά μετά το αυγό.
αν το επιλέξουμε. Θα πρέπει όμως να έχουμε εξαντλήσει το αβουλάκι, δηλαδή να έχει μεγαλώσει το παιδάκι μέχρι τους 86 πόντους συστήνουμε εμείς, γιατί πλέον αυτά τα καθίσματα κοιτάζουν μπροστά και είναι μέχρι 1,50 που είναι μέχρι 12 ετών. Αυτό το κάθισμα κοιτάζει μόνιμα εμπρός, δεν έχει τη δυνατότητα περιστροφής ή οτιδήποτε σε όλα τα καθίσματα της κατηγορίας του. Όταν μεγαλώσει το παιδάκι αφαιρούνται οι ζώνες στα καθισματάκια και πλέον τα παιδάκια μετά δένονται με τη ζώνη που δενόμαστε και εμείς και με τον ίδιο τρόπο ακριβώς. Ο ρόλος είναι ότι ανυψώνουν μεν το παιδί και κρατάνε στο σωστό ύψος τη ζώνη, από την να μην έρχεται π.χ. στην καροτίδα του παιδιού, να περνάει από την κλίδα του. Και αυτά εδώ στον αυχένα ουσιαστικά υποστηρίζουν το κεφάλι και βοηθάνε. Αυτά αυτό, υποστηρίζουν το κεφάλι σε πλαϊνές συγκρούσεις. Θα δούμε ότι τα καθίσματα αυτά έχουν και πλευρικές προστασίες. Αυτά εδώ? Όχι εδώ πέρα στο πλάι που δείχνω εγώ, είναι αυτό πλάι. που δείχνεις εσύ που ξεβιδώνει. Αυτό εδώ. Έχει ένα που γυρίζει. Ναι. Αυτό χρησιμεύει σε πλαϊνή πρόσκρουση. Το έχουν τα περισσότερα καθίσματα της κατηγορίας. Και Φώτη, μιας που κλείνουμε με αυτό το κάθισμα, θα είναι το τελευταίο. Όσο μεγαλώνει το παιδί, αλλάζει κάτι? Λοιπόν, όσο μεγαλώνει το παιδί μας και αυξάνει σε ύψος, το προσκέφαλο σηκώνεται ώστε πάντοτε να υποστηρίζει τη ζώνη και να έρχεται στο σημείο. Η ζώνη πρέπει να περνάει από την κλίδα του παιδιού και όχι να έρχεται στο λαιμό του, στην καροτίδα και τέτοια. Ναι, βέβαια. Όπως δενόμαστε και εμείς. Ωραία. Να σου δείξω και αυτό πώς ασφαλίζει το αυτοκίνητο. Ναι, τι αυτό απ' έξω, θα το αφήσουμε. Πάμε. Φώτη, πάμε να δούμε πώς τοποθετούμε και το συγκεκριμένο κάθιστρο που είναι για 9 έως 36 κιλά. Ναι, βέβαια. Έχει και αυτό το ISOFIX που μπαίνει πολύ εύκολα. Κατευθείαν θα πάει, θα κουμπώσει στο αυτοκίνητό μας. Πολύ θα δούμε ωραία. πάλι ότι έχει γίνει πράσινο. Άρα έχει δέσει σωστά. Σωστά. Το συγκεκριμένο κάθισμα έχει και top teether. Αυτή είναι μία ζώνη, το top teether. Πώς το ανέφερες? Ονομάζεται top teether. Top teether. Το οποίο τι είναι? θα πάει αυτή η ζώνη και θα ασφαλίσει το προπαγκάζ μας από πίσω. Έχει υποδοχή το αυτοκίνητό μας πάνω στο προπαγκάζ, στην πλάτη του καθίσματος και εκεί πέρα ασφαλίζει αυτή η ζώνη. Και είναι σωστά δεμένο το κάθισμά μας. Λοιπόν, και το τελευταίο που είναι να κάνουμε σε αυτά τα καθίσματα, από την πλευρά που είναι η πόρτα, ανοίγουμε την πλεϊνή προστασία. Άλλα την έχουν μόνιμα ανοιχτή, το συγκεκριμένο την ανοίγουμε εμείς. Που τι κάνει αυτό? Αυτό είναι η πλαϊνή προστασία. Απορροφά ένα ποσοστό της πρόσκρουσης. Αν γίνει κάποια πρόσκρουση από εδώ. Σωστά. Ώστε να μην τη μεταφέρει αυτούσια όλη στο παιδί. Και είμαστε έτοιμοι. Ναι, τελείως. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Φώτη, θέλω να σε ρωτήσω το γεγονός ότι μπαίνει τόσο εύκολα. Γιατί εγώ μέσα σκέφτηκα απλά έκανε έτσι και μπήκε. Δεν είναι το ίδιο εύκολο να βγει? Βέβαια. Με τις υποδοχές εδώ πέρα θα πατήσουμε και θα ξεκουμπώσει το κάθισμά μας. Θα σου πω όμως, εμένα η ανασφάλειά μου είναι αν δεν είναι εύκολο να βγει μόνο του, δεν μπορεί να ξεκουμπώσει μόνο του. Έχει δεν αυτές μπορεί τις να ασφάλειες. ξεκουμπώσει μόνο του. Όχι. Ούτε το παιδί μπορεί να το ξεκουμπώσει ενώ κάθεται πάνω. Άρα είναι απόλυτα ασφαλές. Σωστά. Πάμε να δούμε και την τελευταία κατηγορία, τη High Back Booster. Βεβαίως. Φώτη, φτάσαμε και στη τελευταία κατηγορία, High Back Booster. Μπορείς να μας μιλήσεις λίγο και για αυτά, τι να προσέξουμε, ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους? Βεβαίως. Τα καθίσματα αυτά είναι κατάλληλα για χρήση από 1 μέτρο μέχρι 1,50. Ουσιαστικά είναι και αυτό πάλι τελευταίο κάθισμα. Δεν θα χρησιμοποιήσει κάποιο άλλο κάθισμα το παιδάκι μετά από αυτό. Η δουλειά που κάνουν αυτό το κάθισμα ουσιαστικά είναι ότι συγκρατεί τη ζώνη στο σωστό ύψος του παιδιού. Πάλι η ζώνη μας πρέπει να περνάει από την κλίδα και όχι από το λαιμό του παιδιού. Αυτό κάνει και αυτό το κάθισμα. Ρυθμίζονται τα προσκέφαλά τους και πάλι μας παρέχουν τη μέγιστη προστασία σε πλευρική πρόσκρουση. Έτσι βλέπουμε για το κεφάλι έχουν πλευρική προστασία, είναι ό,τι καταλληλότερο για τα παιδάκια αυτά. Ο γονιός μπορεί να το χρησιμοποιήσει μετά το δεύτερο κάθισμα που είναι μέχρι 1,05. Άρα είναι το τρίτο αυτό. Ναι, είναι το τρίτο και τελευταίο μας κάθισμα. Στην αγορά υπάρχουν καθίσματα αυτού του τύπου που είναι και χωρίς την πλάτη, τα λεγόμενα booster. Ο κόσμος νομίζει ότι έχει απαγορευτεί το booster και αυτά. Δεν έχει απαγορευτεί από πουθενά το booster. Απλώς δεν συστήνεται λόγω ότι δεν έχει την πλευρική προστασία που έχουν τα καθίσματα με πλάτη. Έτσι. Δεν ρυθμίζει δηλαδή το ύψος της ζώνης για να είναι στο σωστό σημείο στο παιδάκι. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς τοποθετείται και η τελευταία κατηγορία που είδαμε. Φώτη, φτάσαμε λοιπόν και στην τελευταία κατηγορία. Πάμε να δούμε πώς τοποθετείται και το High Back Booster. Ναι, βέβαια. Έχει και αυτό κλασικά το ISOFIX, οπότε μπαίνει πολύ εύκολα.
Έχει πρασινίσει, οπότε είμαστε βεβαιωμένοι ότι, ότι έχει δεθεί σωστά. Πολλοί πελάτες μας ρωτάνε στην κατηγορία αυτή γιατί παίζει πλάτη. Είναι έτσι τα καθίσματα κατασκευασμένα, ώστε η πλάτη να πάρει την κλίση που έχει πλάτη του αυτοκινήτου μας. Τελείωσε. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Το παιδάκι μόνο θα δεθεί με τη ζώνη όπως δεθνόμαστε εμείς. Έχει οδηγό επάνω. Θα περάσει. Εδώ πέρα, δηλαδή, φαντάσου ότι είναι ένα παιδί πάνω από τα πόδια του όπως δενόμαστε εμείς. Ωραία. Και πιάνει εδώ σε αυτό το μαξιλαράκι, από κάτω έχει υποδοχέα που περνάει η ζώνη. Ωραία, και αφού είδαμε τα χαρακτηριστικά τους, είδαμε και πώς θα το τοποθετούμε, πάμε να υποστηρίξουμε και όλους τους ανθρώπους που θα δουν τη σειρά για το πώς να επιλέξουν ένα κάθισμα αυτοκινήτου. Ναι, βεβαίως. Άντε πάμε.